Καλεσμένο στην Web TV Λόγω.gr είναι ο υποψήφιος περιφερειακός σύμβουλος με την παράταξη Νότιο Αιγαίο Αρχιπέλαγος Δημιουργίας, ο κ. Δημήτρης Λιπάρας. Να σας καλησπέρα. Καλησπέρα και Δεύτερη, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Τιμή μου που είμαι κοντά σας. Να πούμε δύο λόγια για το Νότιο Αιγαίο Αρχιπέλαγος Δημιουργίας, που επικεφαλής είναι ο υποψήφιος περιφερειάρχης ο Γιάννης Μαχαιρίδης και για τις Κυκλάδες υποψήφιος περιφερειάρχης χωρικός ο Γιάννης Ολεκαβάλλας. Εντάξει, κύριε Καπιτάν, κύριε Περπάρη, η παράταση του κ. Μαχαιρίδη έχει δεχθεί πολλές καταδιαστήματα από τους άλλους συνδυασμούς, αλλά και από τους συνδυασμούς οι οποίοι βάζουν αυτές τις εκλογές, ότι ακολουθεί μια κυβερνητική πολιτική. Ότι είναι μια παράταση κατά κάποιο τρόπο της κεντρικής εξουσίας. Συμφωνείτε σε αυτό? Διαφωνώ πλήρως σε αυτό. Καταρχάς, τώρα κατεβαίνουμε ως μια ανεξάρτητη παράταξη. Στις προηγούμενες εκλογές, τολμώ να πω ότι ο συνδυασμός μας ήταν πολυσυλλεκτικός. Και τώρα είναι πολυσυλλεκτικός. Αυτό που έχω να επισημάνω είναι και για το οποίο μας κατηγορούν οι αντίπαλοι μας, ο κ. Μαχαιρίδης διεκδίκησε πολλά πράγματα, τα έβαλε με τον κυβερνητικό χώρο για να προστατεύσει το νησιωτικό σύμπλεγμα που λέγεται Νότιο Αιγαίο και διεκδίκησε αρκετά πράγματα και νομίζω ότι παρόλο που η χώρα περνά μια άσχημη οικονομική κατάσταση. Στο Νότιο Αιγαίο ο κ. Μαχαιρίδης και οι συνεργάτες του τα κατάφερε αρκετά καλά. Θα σας ρωτήσω, επειδή αυτή τη στιγμή τα πράγματα είναι λίγο δύσκολα στην αυτοδιοίκηση, έχει βάλετε πανταχώθεν αυτή τη στιγμή, πώς θα μπορέσετε να δώσετε τη θέση που της αξίζει, να φέρετε δηλαδή την περιφερειακή αυτοδιοίκηση στη θέση που της αξίζει, να πάρει αρμοδιότητες και νομίζω όπως είναι ο τομέας υγείας, να μπορεί να έχει έναν πιο ουσιαστικό ρόλο στο αυτοπλοϊκό. Αυτό είναι θέμα του κεντρικού κράτους. Αν το κεντρικό κράτος δεν αποφασίσει να δώσει τις αρμοδιότητες που ο Καλλικράτης λέει και στους Δήμους αλλά και στην περιφερειακή αυτοδιοίκηση, δυστυχώς θα μεμψημυρούμε και θα έχουμε ένα κεντρικό κράτος, αθλοκεντρικό κράτος και δεν θα μπορούμε να προχωρήσουμε όσο εμείς οραματιζόμαστε την περιφέρειά μας μπροστά. Εμείς και κατά τη διάρκεια της προηγούμενης θητείας, αλλά πιστεύω επειδή θα είμαστε και οι νικητές, θα επιδιώξουμε. Πιστεύω ότι το ίδιο θα κάνουν και οι άλλες περιφέρειες στην υπόλοιπη Ελλάδα. Αυτά που μας ανήκουν να τα διεκδικήσουμε για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε για το καλό των κατοίκων των νησιών μας. Παρόλο που δεν είχαμε αρμοδιότητες σε θέματα υγείας, σε θέματα μεταφορών, η φωνή μας ακουγόταν και στα θέματα υγείας. Μπορώ να πω, παρόλη την ανέχεια που διακρίνει την σημερινή κυβερνητική κατάσταση στα θέματα υγείας, στα νησιά δεν μπορώ να πω ότι ήταν υγεία στο καλύτερο δυνατό επίπεδο, όμως υπήρχαν και χειρότερα πράγματα σε κέντρα υγείας στην υπόλοιπη Ελλάδα. Εμείς κατά διαστήματα φροντίζαμε ως περιφέρεια, στο μέτρο των δυνατοτήτων μας, να βοηθάμε ακόμη και στην αγορά διαφορών υλικών γύρω από υλικού για τη λειτουργία, αλλά και να ενοχλούμε συνεχώς το Υπουργείο να μπορεί και να δίνει ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό όπου εκεί κρινόταν αναγκαίο. Επίσης, συμμετείχαμε και ως περιφέρεια στην αγορά και κάποιων μηχανημάτων σε κάποια κέντρα υγείας, νοσοκομεία. Επειδή δεν έχω ασχοληθεί όμως πολύ με αυτό το θέμα, δεν θέλω να το εξειδικεύσουμε.
αυτά μπορεί να τα, μπορούν να τα αναπτύξουν οι χωρικοί αντιπεριφερειάρχες και ο περιφερειάρχης. Όμως και στο συγκοινωνιακό, δηλαδή στο αυτοπλοϊκό, όπου ο κύριος Μαχαιρίδης ήταν στο Συμβούλιο Αυτοπλοϊκών Συγκοινωνιών, εκπρόσωπος της ΕΝΑΕ, έδωσε και εκεί τις μάχες του για να μην μείνουν τα νησιά χωρίς ενδοεπικοινωνία. Βέβαια, είχαμε τα γνωστά προβλήματα εδώ στις Κυκλάδες, αλλά και στο Δωδεκάνησα, όπου εδώ στις Κυκλάδες ενώ έπρεπε να λειτουργούν με έδρα τη Σύρο τρία πλοία, ξαφνικά κόπηκε η μία γραμμή, ήταν το Άρτεμις και έμειναν τα δύο της Νέρου. Βέβαια και εκεί είχαμε κάποια προβλήματα, αντιμετωπίζουν προβλήματα μισθοδοσίας από ό,τι φαίνεται τα πληρώματα και με κάποιες στάσεις εργασίας, κάποιες απεργίες, κάποια δημιουργούνταν κάποια προβλήματα μαζί με τα προβλήματα που είχαμε των καιρικών φαινομένων, κάποια προβλήματα ενδοεπικοινωνίας των νησιών. Θέλω να πιστεύω ότι όσο περνάει ο καιρός θα υπάρχει μια ανάκαμψη στα οικονομικά της χώρας και αυτή θα βοηθήσει και σε εμάς που είμαστε η πιο δύσκολη περιφέρεια να μπορέσουμε να δρομολογήσουμε σωστές ενδοεπικοινωνιακές προσεγγίσεις στα νησιά μας. Πόσο εύκολη είναι η διεκδίκηση προγραμμάτων αυτής μέσω του ΕΣΠΑ τη στιγμή που γνωρίζουμε ότι τουλάχιστον οι Κυκλάδες θεωρούνται μια περιοχή η οποία έχουν κατεξοχήν αυξημένο οικονομικό εισόδημα? Μπορούμε να διεκδικήσουμε. Βέβαια φαίνεται το κατακεφαλήν εισόδημα αρκετά υψηλό στο Νότιο Αιγαίο και αυτό είναι λόγω του τουρισμού και λόγω των διαφορετικών ταχυτήτων που τρέχουν διάφορα νησιά όπως η Ρόδος, η Κόρση, η Σαντορίνη, η Μύκονος. Όμως υπάρχουν και νησιά που το κατακεφαλήν εισόδημα είναι χαμηλό. Αλλά εκεί βγαίνει ο μέσος αθλητικός όρος και καταλαβαίνετε ότι κάποια μικρά νησιά που θέλουν βοήθεια τα παίρνει και αυτά, ας το πούμε έτσι λαϊκά, η μπάλα. Η περιφέρεια, η περιφερειακή αρχή είχε φροντίσει στο να βοηθηθούν τα μικρά νησιά, γιατί ας μην κρυβόμαστε, οι μικροί δήμοι ούτε τεχνικές υπηρεσίες έχουν, θέλαν τη βοήθεια της περιφέρειας και την είχαν τη βοήθεια της περιφέρειας σε διάφορα θέματα που τους απασχολούσαν. Θέλω να πιστεύω ότι το ίδιο θα πράξουμε και τώρα και νομίζω ότι μπορούμε να το κάνουμε, μπορούμε να βοηθήσουμε. Είμαστε διεκδικητικοί για το 2014-2020 στο νέο ΕΣΠΑ, όσο και αν υπάρχουν κάποιοι φραγμοί όσον αφορά την περιφέρεια Αιγαίου και Κρήτης, τις περιφέρειες μόνο του Αιγαίου και της Κρήτης, που είναι ένα κοινό πρόγραμμα. Ναι, αυτή είναι και στα δικά σας τομέα σας. Έχετε ασχοληθεί με τον αθλητισμό, ασχολείστε με τον πολιτισμό. Πώς βλέπετε να διαμορφώνεται από εδώ και πέρα αυτή η ιστορία, δεδομένου ότι μειώνονται συνεχώς οι πόροι που μπορούν να διαδηθούν σε αυτούς τους τομείς και πόσο μπορούν να συμβάλλουν στην προβολή την τουριστική του πόρου όλες αυτές τις εκδηλώσεις? Καταρχάς να πάμε στον πολιτισμό πρώτα, όπου τα τρία τελευταία χρόνια έχουμε κάνει τουλάχιστον για τις Κυκλάδες πάνω από 150 πολιτιστικές εκδηλώσεις την τελευταία τριετία και μπορώ να πω ότι ξεπερνάμε μαζί με τα Δωδεκάνησα τις 650 πολιτιστικές εκδηλώσεις, 650 με 300 σε όλο το Νότιο Αιγαίο. Πραγματικά είναι ένας αριθμός έτσι ασύλληπτος, αλλά είμαστε περήφανοι γιατί δεν αφήσαμε από τα 48 κατοικημένα νησιά ούτε ένα νησί που να μην κάνουμε μια πολιτιστική εκδήλωση. Ακόμη και στο πιο μικρό, δηλαδή να μου πείτε ένα νησάκι, στο Αγαθονήσι, ξέρω εγώ, ή τη
Σκηνούσα ή την Ηρακλία ή την Ονούσα, εδώ στα δικά μας νησιά που έχουμε κι εμείς. Πολλά δεν αφήσαμε κανένα νησάκι που να μην κάνουμε ούτε μία εκδήλωση. Υπάρχει ένας σωστός προγραμματισμός και καταρχάς εκτός από τις μικρές εκδηλώσεις που κάνουμε στην Άγωνη Γραμμή, έχουμε και κάποιες εκδηλώσεις οι οποίες έχουν γίνει πλέον θεσμός. Και θα πω έτσι δύο-τρεις χαρακτηριστικά. Είναι η μουσική εκδήλωση λαϊκών πνευστών που γίνεται κάθε χρόνο Νοτίο Αιγαίο είναι αυτή που γίνεται κάθε χρόνο και σε κάποιο διαφορετικό νησί. Προς το παρόν αυτό το κάνουμε στις Κυκλάδες και είναι και η παραδοσιακή μουσική νέων μουσικών, ένας νέος θεσμός που τον ξεκινήσαμε σαν περιφέρεια Νοτίου Αιγαίου και σαν περιφέρεια κοινότητα Κυκλάδων και γίνεται εδώ στο νομό. Θα τα πούμε και αυτά. Αυτές οι δύο εκδηλώσεις των νέων μουσικών μαζεύει από 150 έως 220 νέους μουσικούς στην κάθε σύναξη και η άλλη μεγάλη από 300-350 μουσικούς των λαϊκών πνευστών. Είναι μια εκδήλωση την οποία την έχουμε ανοίξει για όλο το Αιγαίο, αλλά έχουμε ανταπόκριση και από τη Βόρειο Ελλάδα. Κάποια μουσική έρχονται και από τη Βόρειο Ελλάδα και αυτό μας χαροποιεί και πιθανόν αυτό να το ανοίξουμε και να την κάνουμε πανελλήνια την εκδήλωση. Και το λέω αυτό γιατί αποσπάσματα από αυτές τις δύο εκδηλώσεις προβάλλονται ακόμη και στην εκπομπή το Αλάτι της Γης από την Νέα Ελληνική Τηλεόραση. Επίσης, συνεργαζόμαστε με το Μουσείο Λαϊκών Οργάνων του Φίβου Αναγεννάκη και νομίζω ότι είναι κάτι καλό γιατί η παραδοσιακή μουσική στις Κυκλάδες δεν χάθηκε. Αλλά εμείς ως Περιφερειακή Αρχή φροντίζουμε με τον τρόπο μας, με τις κινήσεις μας, να την διαδώσουμε και στους νέους μουσικούς. Στη συνέχεια έχει ξεκινήσει εδώ, στη Σύρο, η Ορχήστρα του Κυκλάδων, όπου είμαστε κι εμείς ένας αργός ως περιφέρεια στις προσπάθειές τους σε κάθε μουσικό έργο που θέλουν να ανεβάσουν. Και όχι μόνο τους συντράμουμε στο να ανεβάσουν αυτό το μουσικό έργο στη Σύρο, αλλά τους συντράμουμε στο να αποδώσουν αυτή τη δουλειά που κάνουν είτε και σε κάποια Κυκλαδονήσια την ίδια χρονιά είτε και σε κάποια νησιά της Δωδεκανήσου. Και νομίζω ότι έχει πετύχει και αυτό και θα γίνει πλέον θεσμός κάθε χρόνο να χρηματοδοτούμε μια εκδήλωση της Ορχήστρας των Κυκλάδων και στη συνέχεια αυτή να ακούγεται και στα γύρω νησιά. Δεν είναι τόσο απλό να μπορείς να δημιουργήσεις μια ορχήστρα με τόσα άτομα, με τόσους καλλιτέχνες, τόσους τραγουδιστές και κατά διαστήματα να έρχονται να πλαισιώνουν αυτή την ορχήστρα και κάποιοι επώνυμοι τραγουδιστές από την Αθήνα όπως ο Σαββόπουλος, η Σαββίνα Γιαννάτου, η Δίκη Ελία. Νομίζω ότι είναι κάτι μεγάλο για το δομό των Κυκλάδων και για την περιφέρεια του Νοτίου Αιγαίου. Στη συνέχεια... Και τώρα έχετε πάλι μπροστά να κάνετε την Festival Jazz, έτσι. Το Festival Jazz έγινε ο πρωτοπός, που ήταν ένα τετραήμερο εκδηλώσεων και αυτό ήταν βέβαια και για τα 150 λειτουργίες του χρόνια λειτουργίας του Θεάτρου Απόλλων. Όμως τώρα ξεκινάει η δουλειά όπου θα γίνουν τα προκριματικά για τα συγκροτήματα τα ελληνικά στην Αθήνα και πιθανόν στη Θεσσαλονίκη του διαγωνισμού του Festival Jazz που θέλουμε να κάνουμε και η ημέρα απονομής των βραβείων
θα είναι στις 21 ή στις 22 Ιουνίου. Τώρα βέβαια το θέατρο Απόλλων πιθανόν να έχει πρόβλημα γιατί το είχαμε ζητήσει και μας έχουν απαντήσει αρνητικά. Δεν ξέρω αν θα βρούμε άλλο χώρο, αλλά πιστεύω ότι επειδή θα είναι το πρώτο, η αποδομή του πρώτου φεστιβάλ jazz, ότι εδώ ο Δήμος θα πρέπει να σκέψει λίγο πάνω στο θέμα και να δώσει μια λύση, γιατί εκείνες τις μέρες, λέει, θα κάποια σχήματα που θα παρουσιαστούν στο θέατρο Απόλλων θα έχουν πρόβες. Νομίζω ότι πρέπει να παρεμπερίσουμε μια πρόβα από ένα πανελλήνιο γεγονός, όπου θα είναι και η κρατική τηλεόραση για να το καλύψει. Είναι υπό την αιγίδα της UNESCO. Καταλαβαίνετε δηλαδή ότι δεν είναι ένα ασήμαντο γεγονός, είναι ένα πολύ σημαντικό γεγονός. Και δεν σας κρύβω ότι είναι μια έμεση διαφήμιση σε όλη τη χώρα, αυτό το φεστιβάλ, αυτή η αποδομή των βραβείων, για το νησί μας, που τόσο πολύ το έχουμε ανάγκη. Άλλα δρόμενα είναι όποτε γίνουν εδώ οι συναντήσεις των εραστικών θεάσεων Αιγαίων, η περιφέρεια είναι αργός στις προσπάθειες, όμως είμαστε αργός και στις προσπάθειες που κάνουν οι εραστεχνικοί θεατρικοί όμιλοι, όχι μόνο στη Σύρο αλλά και των άλλων νησιών. Φροντίζουμε να τους μετακινούμε στα άλλα νησιά των Κυκλάδων αλλά και του Νοτιού Αιγαίου, για να μπορέσουν και οι κάτοικοι των άλλων νησιών που δεν έχουν τη δυνατότητα να δουν θεατρικές παραστάσεις, να παρακολουθήσουν τους πολύ αξιόλογους, τουλάχιστον εγώ να μιλήσω για τους σεμιανούς θειάσους. Το μόνο να πω ότι κάποιες παραστάσεις είναι καλύτερες και από επαγγελματικές της Αθήνας. Βέβαια, εμείς έχουμε βάλει μια άλλη νοοτροπία το πώς θα κινούμαστε στα πολιτιστικά δρόμενα της περιφέρειας. Καταρχάς, εμείς θέλουμε να προβάλλουμε τους θειάσους, τα χορευτικά συγκροτήματα, τους αφηγητές παραμυθιών, τους μουσικούς που ζουν και δραστηριοποιούνται στο Νότιο Αιγαίο, αυτούς να τους κάνουμε περιοδεία στα διάφορα νησιά του Νοτίου Αιγαίου, τους Δωδεκανήσους στα Κυκλαδονήσια, τους Κυκλαδίτες στα Δωδεκάνησα. Είναι διαφορετική ανταλλαγή, ανταλλαγή πολιτιστικών προϊόντων, να το πούμε έτσι. Ποιος αφορά τα αθλητικά? Στα αθλητικά... Και τα κονδύλια συνεπώσουν όλο έτσι. Ναι, εντάξει. Προσπαθούμε και εκεί με τα χρήματα που έχουμε από τον προϋπολογισμό να κάνουμε κάποιες πολύ μεγάλες εκδηλώσεις και κάποιες βοήθειες σε κάποιες σωματιακές εκδηλώσεις, εκδηλώσεις των ενώσεων που εδρεύουν εδώ στο νομό, των Κυκλάδων, αλλά και κάποιες ανταλλαγές αθλητικές μεταξύ Κυκλάδων και του Δεκανήσου. Και να πάμε τώρα στις μεγάλες εκδηλώσεις. Μια μεγάλη εκδήλωση που τη συνεχίζουμε και εμείς σαν περιφέρεια, την εκδήλωση αυτή την βοηθούσε και η πρώην νομαρχιακή αυτοδιοίκηση Κυκλάδων, αλλά και ο Δήμος, ο παλιός Δήμος της Ερμούπολης, είναι το Διεθνές Τουρνουά Βικένας Καπ. Mm-hmm. Αυτό είναι ένα τουρνουά που έρχονται τα μεγαλύτερα αστέρια του ευρωπαϊκού αλλά και του παγκόσμιου πόλου σε διάφορες ηλικίες, σε επίπεδο εφήβων, νεοναδρών, ανδρών, και βλέπουμε κατά καιρούς, έχουμε δηλαδή ονόματα που έχουν αγωνιστεί εδώ στην πισίνα της Σύρου, να έχουν συμμετάσχει σε Ολυμπιακούς αγώνες, δηλαδή όλα τα μεγάλα ονόματα της τελευταίας 15ετίας του υγρού στίβου έχουν περάσει από το νησί της Σύρου, και αυτό είναι πάλι μια μεγάλη διαφήμιση, γιατί όλα τα site των ομοσπονδιών από τις διάφορες χώρες που έχουν τελειώσει στην Σύρο γράφουν για το νησί μας. Και αυτό είναι πάλι μια μεγάλη διαφήμιση. Επίσης, ερχόμενες εδώ οι αθλητικές ομάδες, δεν έρχονται μόνο οι αθλητές και οι προπονητές,
Έρχονται και κάποιοι άλλοι που θέλουν να δουν τις ομάδες, θέλουν να δουν τα παιδιά τους, γονείς, φίλοι του αθλήματος. Έρχονται οι διάφοροι striker, οι οποίοι σκάουτερ, οι οποίοι θέλουν να δουν ταλέντα για να πάρουν για μεταγραφές στις ομάδες και αυτοί είναι που αφήνουν τα λεφτά στο νησί. Μετά πέρυσι ξεκινήσαμε μια διοργάνωση που είχε καιρό να γίνει στην Ελλάδα. Ήταν ένα διεθνές τουρνουά πετοσφαίρισης, στο οποίο συμμετείχε η ομάδα του Φίνικα που είναι στην Α' εθνική κατηγορία και είχε έρθει μια βουλγάρικη ομάδα, μια ομάδα από την Αίγυπτο και η άλλη ήταν, αν θυμάμαι καλά, από την Γερμανία. Ήταν ένα τουρνουά υψηλού επίπεδου. Θυμάμαι το τελευταίο που είχε γίνει στο βόλεϊ στην Ελλάδα, το είχε κάνει πριν 10 χρόνια ο Ολυμπιακός, ο οποίος προτιμάει να συμμετέχει σε τουρνουά στο εξωτερικό τώρα, πριν την έξοδό του στην Ευρώπη, παρά να διοργανώνει από μόνος του, γιατί και δαπανηρό είναι, αλλά θέλει και πολύ τρέξιμο ένα τέτοιο τουρνουά. Εδώ πιστεύω ότι τα καταφέραμε και θα φροντίσουμε πάλι με τη συνεργασία της τοπικής ομάδας, της οποίας ευχόμαστε να πάει καλύτερα από ό,τι φέτος. Φέτος βέβαια είχε κάποιες ατυχίες προς το τέλος, αλλά θέλω να πιστεύω ότι είχε πέσει μπροστά στο σκόπελο που λέγεται Ολυμπιακός. Η τύχη χαμογέλασε στον Ολυμπιακό, ο οποίος πέρασε στην τελική φάση με την Αλεξανδρούπολη, που μπορούσαμε να είμαστε εμείς η ομάδα της ΣΥΡΟΥ. Δεν πειράζει, ας γίνει άλλη μια προσπάθεια. Εκεί ήθελα να συγχαρώ και τους παίκτες και τον προπονητή του Φίνικα και όλη τη διοίκηση και ιδιαίτερα τον πρόεδρο, τον κύριο Αλιόμποτα, ο οποίος έχει συμβάλει τα μέγιστα, ειδικά στο αθλητισμό της πετοσφαίρισης και με τις μεγάλες του βοήθειες στον Φίνικα. Άλλες εκδηλώσεις που συμμετέχουμε ως περιφέρεια είναι η διοργάνωση ιστιοπλοϊκών εκδηλώσεων και ανοιχτής θάλασσας, αλλά και ιστιοπλοϊκής τριγώνου. Έχουμε διοργανώσει δύο φορές ως περιφέρεια σε Κυκλάδο νησιά το περιφερειακό ιστιοπλοϊκό πρωτάθλημα νήσων Αιγαίου και Κρήτης, μια φορά στη Μήλο και μια φορά στην ΣΥΡΟ και φέτος το διοργανώσαμε στη Ρόδο. Είχε μεγάλη επιτυχία γιατί οι αθλητές ήταν, αν θυμάμαι καλά, την πρώτη χρονιά ήταν 130 στη Μήλο, 156 ήταν στη ΣΥΡΟ και 148 τώρα ήταν στη Ρόδο. Είναι μεγάλη η αριθμή των αθλητών. Βάλλονται τώρα προπονητές, συνοδούς, γονείς, ξεπερνούν τους 200-250 σε κάθε διοργάνωση. Αυτοί μένουν το λιγότερο 4 μέρες, οπότε καταλαβαίνετε σε κάθε νησί τι χρήματα έμεινουν. Και αυτά γίνονται σε περιόδους που δεν έχει τουριστική κίνηση, Μάρτι, αρχές Απρίλη. Είναι πολύ σημαντικά γεγονότα αυτά. Επίσης, βοηθήσαμε ομίλους σε διάφορα αθλήματα που έχουν αθλητές που συμμετέχουν σε πανελλήνια πρωταθλήματα. Κάνουμε και μια έμεση χρηματοδότηση στα εισιτήριά τους, γιατί, ας μην κρυμόμαστε, δεν εκπροσωπούν τους συλλόγους. Εκπροσωπούν την περιφέρεια στο Πανελλήνιο ή εκπροσωπούν τον νομό μας ή τα νησιά, το κάθε νησί στα πανελλήνια πρωταθλήματα. Συμμετείχαμε μάλλον πέρυσι στο Αγιοπελαγίκους αγώνες που έγιναν στοιχείο βοηθώντας την μετακίνηση των αθλητικών σωματείων να πάνε στοιχείο να αγωνιστούν. Πρόπερσι είχαμε ένα μεγάλο μερίδιο οργανωτικής ευθύνης αλλά και οικονομικής βοήθειας στους Αγιοπελαγίκους αγώνες που έγιναν στην Άξο, στο ανακαινισμένο πλέον εθνικό στάδιο της Νάξου. Ουσιαστικά βοηθάμε όλες τις ομάδες που αγωνίζονται στα εθνικά πρωταθλήματα, αλλά πάνω απ' όλα βοηθάμε και τις μικρές αναπτυξιακές ομάδες
στο ποδόσφαιρο, στο βόλεϊ, στο μπάσκετ. Μας ενδιαφέρει περισσότερο η ανάπτυξη των αθλημάτων και στη συνέχεια οι ομάδες που κάνουν πρωταθλητισμό. Σας ρωτήσω, κύριε Πάλι, αυτή τη στιγμή, ποια είναι η θέση σας για τον τουρισμό και την επιχειρηματικότητα. Γιατί πάρα πολλοί συγκεκριμένοι προβάλλουν το θέμα του τουρισμού. Πριν πάμε σε αυτή την ερώτηση, μου κάνατε προηγουμένως μία ερώτηση σχέσης τουρισμού με τον πολιτισμό. Την τελευταία χρονιά προσπαθούμε να παντρέψουμε τον τουρισμό με τις πολιτιστικές και αθλητικές εκδηλώσεις. Υπάρχει σωστικό Υπάρχει προβολή, όμως πρέπει να εντείνουμε τις προσπάθειές μας και το καλεντάρι και το αθλητικό και το πολιτιστικό να βγαίνει γρήγορα, ούτως ώστε να μπορεί να προβάλλεται στις τουριστικές εκθέσεις του εξωτερικού, αλλά υπάρχει και άλλος διάβλος που είναι τα γραφεία τύπου των πρεσβειών της κάθε χώρας που μπορούμε να στέλνουμε εμείς το πρόγραμμά μας και αυτοί να το διοχετεύουν στις τουριστικές αγορές των χωρών τους. Νομίζω ότι έφτασε η ώρα πλέον κάποιοι τουρίστες που θα έρθουν στην Ελλάδα να συνδυάσουν όχι μόνο το πάλι τους και την επισκεψιμότητα διαφόρων χώρων, αλλά να δούνε και πολιτιστικές εκδηλώσεις και αθλητικές εκδηλώσεις. Αυτό που σου ρώτησα, αυτή τη στιγμή οι περισσότεροι συνδυασμοί προτάσσουν τον τουρισμό στο πρόγραμμά του και προτάσσουν επίσης ότι πρέπει η αυτοδιοίκηση να συμβάλλει στην επιχειρηματικότητα. Είναι λογικό αυτό. Να γίνει δηλαδή αυτή κατά κάποιο τρόπο να επιστρέφει σε θέματα επιχειρηματικά. Είναι αυτό ο ρόλος. Και από την άλλη, σα ρωτάω αυτή τη στιγμή και όσον αφορά τον τουρισμό, γιατί κάποιοι έχουν βάλει στο πρόγραμμά του και το θέμα τη επέμβαση στον δρομή. Αυτή τη στιγμή, εσείς το βλέπετε εφικτό, έτσι όπως είναι η οικονομική κατάσταση. Σα είπα, δρομή τη Σιρήνη. Ναι. Ακούστε. Είχε γίνει μια συζήτηση με την Υπηρεσία Πολιτική Αεροπορία και με την Ολυμπιακή και την Αιτζία. Ο διάδρομος έχει κάποιους πόρους ασφαλείας στο τέλος διαδρόμου, οι οποίοι αυτή τη στιγμή δεν είναι ασφαλτοστρωμένοι. Αυτή είναι περίπου μια έκταση 120 μέτρων. Αυτή σε πρώτη φάση, για να πέφτει ένα αεροπλάνο με 52 θέσεων με πλήρη ασφάλεια, θα πρέπει να ασφαλτοστρωθούν. Κάποια εμπόδια της ΔΕΗ, κάποιες κολόνες, θα πρέπει να απομακρυνθούν και από ό,τι μας έλεγαν αυτή της Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας και της Ολυμπιακής, ο λόφος που είναι αριστερά προς τη θάλασσα θα πρέπει να καθαρευτεί λίγο. Νομίζω ότι αυτά είναι εφικτά να γίνουν, αρκεί να ανάψει το πράσινο φως και πρέπει να γίνουν για να ξεκινήσει επιτέλους όσο πιο μεγάλο είναι το αεροπλάνο, τόσο πιο φθηνό είναι το δρομολόγιο. Μπορούν να εξασφαλιστούν οι χρηματοδοτικοί όροι. Νομίζω ναι, δεν είναι κάτι το. Δεν θα αλλοιώσει τίποτα αυτό. Αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς είναι η διασύνδεση τη Σύρου, τουλάχιστον μια και μιλάμε για τη Σύρου, με άλλους προορισμούς. Και ένας προορισμός που μπορεί να φέρει κόσμο στο νησί είναι το δρομολόγιο Θεσσαλονίκη, Σύρο, Ηράκλειο και επιστροφή. Αυτό αν γίνεται, αν όχι κάθε μέρα, γίνεται τουλάχιστον 3 με 4 φορές την εβδομάδα, νομίζω ότι θα έχει πολλά ωφέλη για το νησί μας. Μπορεί να πιέσει η περιφέρεια αυτή τη στιγμή. Βεβαίως και πιέζει η περιφέρεια σε αυτή την κατεύθυνση μαζί με το εκπληκτήριο και μαζί και με άλλους φορείς. Υπάρχει και απόφαση από τη Το βλέπει θετικά. Το βλέπει θετικά η Ολυμπιακή και αυτό σας λέω ότι θα φέρει πολύ κόσμο. Ειδικά τώρα που δεν υπάρχει πλοίο από τη Βόρεια Ελλάδα να φέρει κόσμο στα νησιά, στα κρατήσια, νομίζω ότι μπορεί να γίνει με το αεροπλάνο. Ποιος αφορά την επιχειρηματικότητα. Εκεί θα πρέπει οι επιχειρηματίες να κυνηγήσουν κάποια προγράμματα μέσω του ΕΣΠΑ, γιατί ας μην κρυβόμαστε,
ως σύνδρος έχουμε μείνει αρκετά πίσω και σε κλίνες και σε... Βέβαια, κυνηγούσαμε άλλα πράγματα, τώρα δεν θέλω να αναφερθώ. Υπήρχε το δώρο που ήταν στις καλές εποχές, στις καλές εποχές, οι οποίοι ήταν μεγάλο σώμα. Ο θεσμός να στελειτής μόνο σε αυτά, ο τουρισμός πλέον, ειδικά για την περιφέρειά μας, είναι η βαριά μας βιομηχανία και νομίζω ότι το μέγεθος της βαριάς βιομηχανίας του τουρισμού στον Νότιο Αιγαίο κρατάει ένα μεγάλο ποσοστό από την υπόλοιπη Ελλάδα. Ο Φόρμος το έχει συντοπίσει αυτό. Δηλαδή, τα διάφορα προϊόντα τα οποία είναι μοναδικά ώστε να μπορεί να προβάλλει προς τα έξω. Πιστεύω ότι τώρα αρχίζουν και το συνειδητοποιούν. Και ένα άλλο πράγμα που πρέπει να γίνει εδώ είναι ο θεματικός τουρισμός. Έχει γίνει τώρα μια προσπάθεια με το θρησκευτικό τουρισμό. Έγινε μια, θα το πω, εξόρμηση, αν είναι σωστός ο όρος, ή μια μετάβαση στο Καζάν, στη Δημοκρατία του Καζακστάν, στη Ρωσία. Εκεί βρήκαν ανταπόκριση. Πιστεύω ότι παίζουν δύο νησιά, Τίνος και Σύρος, για να πάρουν το μερίδιο του θρησκευτικού τουρισμού, το μεγάλο κομμάτι. Υπάρχουν όμως και άλλοι, εκτός από το θρησκευτικό τουρισμό, υπάρχει ο περιπατητικός τουρισμός, με τα μονοπάτια, καταδυτικός, υπάρχει ο αθλητικός τουρισμός, που δεν σας κρύβω ότι μετά τους Ολυμπιακούς Αγώνες είχα ξεκινήσει και είχα κάνει κάποιες ενέργειες και ερχόντουσαν διάφορες ομάδες από το εξωτερικό για την προετοιμασία, τουλάχιστον στο Λυμπητήριο, αλλά στη συνέχεια με το κλείσιμο του Λυμπητήριου τους χάσαμε αυτούς. Πρέπει τώρα το Λυμπητήριο άνοιξε και θέλω να πιστεύω ότι με το έργο της τηλεθέρμανσης που θα γίνει η ΔΕΗ θα λειτουργεί όλο τον χρόνο, ότι είναι μια ευκαιρία να προωθήσουμε τον αθλητικό τουρισμό και ειδικά στα αθλήματα της πισίνας, οι ομάδες. Το πιο μικρό χρονικό διάστημα που έρχονται για προετοιμασία είναι 20 μέρες. Μα 20 μέρες όταν έχεις 30-40 αθλητές, καταλαβαίνετε πόσες χιλιάδες ευρώ αφήνεις στο νησί. Τότε που ήμουν εγώ πρόεδρος στο αθλητικό κέντρο, έρχονταν Φιλανδοί, Νορβηγοί, Σουηδοί, και κάναν την προετοιμασία του Μάρτιο-Απρίλιο, που δεν μπορούσαν να κάνουν στα μέρη τα δικά τους. Γιατί αυτοί ζητούσαν ανοιχτό πολυμητήριο με καιρικές συνθήκες καλοκαιρινές δικές τους. Οι καλοκαιρινές συνθήκες οι δικές τους είναι τέλος Μάρτι με Απρίλιο στην Ελλάδα. Οπότε τους βόλευε. Βέβαια όλα αυτά είναι από τις γνωριμίες μου από την Πολιτική Ομοσπονδία Ελλάδος και εκεί υπηρετώ πολλά χρόνια στο κομμάτι του... Ρε Παγιά, τι πιστεύετε ότι υπερτερεί ο συνδυασμός στην Κυριακή και να είναι τον υπόλοιπο? Τι είναι αυτό που διαφοροποιεί? Καταρχάς υπάρχει μεγάλη εμπειρία από την Κυριακή τόσα χρόνια στην αυτοδιοίκηση και ως νομάρχης, ως διορισμένος νομάρχης, ως αιρετός νομάρχης, ως αιρετός περιφερειάρχης, ως πρώην Γενικός Γραμματέας. Αυτή την περίοδο θα μπορούσα να την καλέσετε και τον Μπένετος, ο οποίος είναι ο Μεγαλύτερος Δήμαρχος. Ναι, ο κύριος Μπένετος όμως είναι Δήμαρχος με μικρό νησί, δεν είναι. Δεν νομίζω ότι έχει την εμπειρία που έχει ο κύριος Μαχαιρίδης. Δεν νομίζω. Είναι πολύ καλός ο κύριος Μπένετος σαν Δήμαρχος, αλλά σε ένα μικρό νησί. Βέβαια, έχει κάνει και στην Τοπική Ένωση Δημοτική της Δωδεκανήσου μέλος ο κ. Μπενέτος του Δημοτικού Συμβουλίου. Είναι τώρα και στην Περιφερειακή Ένωση Δήμων Νοτιού Αιγαίου μέλος, όπως είναι και ο κ. Δεκαβάλας. Νομίζω όμως ότι ο κ. Μακερίδης ξεχωρίζει και τον θεωρώ ότι έχει πλήρη επίγνωση των προβλημάτων που αντιμετωπίζουν τα νησιά μας. Παράλληλα είναι εργατικός, σοβαρός, έχει δυναμισμό και νομίζω ότι αυτά όλα
τον χαρακτηρίζουν ως έναν άνθρωπο ικανό να συνεχίσει να ηγείται της διοίκησης της περιφέρειας του Μετροπολιτικού. Πώς απαντείτε το γεγονός ότι ενώ ο κύριος Χαρκερίδης είναι ο Δεκανήσιος, αυτή τη στιγμή δεν έχει προλάβει να συγκλάβει σχέση με τον Δεκανήσιο. Δηλαδή να έχει περισσότερα απόψε στην μυστικά, από ότι θέλει να κάνει. Καταρχάς είναι ένας πολιτικός ο οποίος ουδέποτε μας άφησε περιθώρια σε εμάς τους Κυκλαδίτες να του εκφράσουμε το παράπονο ότι αισθανόμαστε αδικημένοι. Αυτά που ζητούσαμε στην αναλογία των 60-40, όχι, 55-45, τολμώ να πω ότι πήραμε περισσότερα από το 45 που πληθυσμιακά δικαιούμασταν. Νομίζω ότι δεν αδίκησε τις Κυκλάδες, κυνήγησε τα θέματα των Κυκλάδων. Πραγματικά θεωρώ ότι είναι πετυχημένος και έτσι θα είναι και την επόμενη πενταετία. Ποια κριτήρια βλέπετε με τις μέρες που πήγαινε από τις εκλογές, δεδομένου ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη απαξία στο πολιτικό σύστημα και το πολιτικό σύστημα. Δηλαδή, σας είπα και στην αρχή ότι ο κ. Μακερίτης έχει αυτή την εμπειρία που λέτε, μήπως λειτουργήσει αρνητικά ως πληροφορία του κόσμου αυτή τη στιγμή. Όχι, η εμπειρία ίσα ίσα που θα βοηθήσει τον κόσμο, γιατί εμείς σας είπα ότι δεν κατεβαίνουμε κάτω από τη σκέπη κανένας κόμματος. Ειδικά το ψηφοδέλτιο εδώ στη Σύρο, από ό,τι θα έχετε δει, είναι αρκετά δυνατό από ανθρώπους και έμπειρους, αλλά και από ανθρώπους νέους σε ηλικία που έχουν όρεξη για δουλειά και είναι και δοκιμασμένοι και οι νέοι του ψηφοδέλτιου μας είναι δοκιμασμένοι. Θέλω να πιστεύω ότι ο κόσμος θα ψηφίσει τους καλύτερους, που θα σταθούν δίπλα στο πλευρό του Γιάννη του Μακερίδη για να συνεχίσει να είναι ο καπετάνιος στο πλοίο επιτρέξτερου που λέγεται Νότιο Αιγαίο. Αρχιπέλαγος και θα ταξιδέψει ξανά στο Νότιο Αιγαίο. Ευχαριστώ κύριε Παρή. Έχετε έτσι μια μακρά εμπειρία στην αυτοδιοίκηση τόσο στο Δήμο όσο και στην περιφέρεια. Τι πιστεύετε αυτή τη στιγμή ότι λειτουργούν στα βόρεια τα αυτά τα πρέπει να αλλάξει οπωσδήποτε. Θα έχει διαπιστώσει κάποιες ελλείψεις, κάποια πράγματα που δεν λειτουργούσαν και κάποια στιγμή πρέπει να αλλάξουν. Είναι ώρα να αλλάξουν κάποια πράγματα αυτή τη στιγμή. Πρέπει να αλλάξουν κάποια πράγματα γιατί αυτό που πρέπει να αλλάξει είναι η νοοτροπία αυτών που συμμετέχουν στα κοινά. Θα πρέπει να μην αποφασίζουν από μόνοι τους, θα πρέπει να γίνονται κάποιες διαβουλεύσεις, θα πρέπει να δέχονται τις συμβουλές ακόμη και του πιο απλού πολίτη. Και μετά να αποφασίζουν για το τι θα κάνει. Δεν πρέπει να παίρνουν εγώ αποφασίζω, εγώ διατάζω, εγώ υλοποιώ. Αυτά έχουν παρέλθει. Αυτά ήταν στο πολύ παλιό παρελθόν. Έτσι. Τώρα πρέπει να γίνεται συνεργασία μεταξύ των ερετών, μεταξύ των συνεργατών που έχουν ερεθεί. Μόνο έτσι θα προχωρήσουμε μπροστά. Και να δεχόμαστε και τις συμβουλές του απλού κόσμου, το ξαναλέω. Υπήρχε μια σκληρή αντιμετώπιση των νοσοκομείων να μπαίνουν στο δικό σας. Θα είναι εύκολο ότι είναι πολύ μεγάλο το λόγο να κάτσετε στην τραπέζη. Να πείτε ότι θα κάτσετε και θα δείτε, να σε ευχαριστήσετε. Γιατί μόνο με συνεργασία θα προχωρήσουμε. Εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα και το έχω αποδείξει τα 31 χρόνια που είμαι στην διοίκηση. Έχω αποδείξει ότι πάντα ήθελα και θέλω να έχω συνεργασίες. Γιατί μόνο με συνεργασίες θα πάμε μπροστά. Και θα ήθελα η κριτική που γίνεται από την κάθε αντιπολίτευση που υπάρχει να είναι επικοδομητική, συμβουλευτική αν θέλετε, παρά στήρα κριτική ή για κάποιους συμβούλους που μιλάνε για να δείξουν ότι θέλουν να μιλήσουν, για να φανούν. Αυτά εμένα δεν μ' αρέσουν. Το θέμα πρέπει να μιλάς, να είσαι πρακτικός, αυτά που λες να είναι εφαρμόσιμα και να υπάρχει όρεξη για δουλειά και σεβασμός στον κόσμο, όχι μόνο
σε αυτούς που σε ψηφίζουν και σε στέλνουν στο όργανο στο οποίο έχεις θέση υποψηφιότητα, αλλά και σε αυτούς που ξέρεις ότι δεν σε ψηφίζανε, αλλά και σε αυτούς που πιθανόν να σου πούνε ότι σε ψηφίσανε, σου λένε ψέματα, πρέπει να τους αποδείξεις ότι εγώ δουλεύω και για σένα. Και είναι και ένα από τα πράγματα που θα κάνετε αν καταφέρετε να εκλεγείτε και είναι και η παράταξή σας στα ίδια της περιφέρειας. Έχετε κάποια πράγματα τα οποία λέτε ότι αυτά τα αποκόψω. Καταρχάς αυτό που θέλουμε εμείς είναι να πάει καλά ο τουρισμός. Να γίνει περισσότερη διαφήμιση στα νησιά μας. Κάποιες ελλείψεις που υπάρχουν σε υποδομές στα νησιά, ειδικά στα νησιά, να μην σε μια προτεραιότητα, όπως λείπουν κάποιες αφαλαιτώσεις σε κάποια μικρά νησιά που ακόμη πηγαίνει το νερό φορεκόσιμο με υδροφόρες. Αυτά κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσουν. Πρέπει να βελτιωθεί η ενδοκοινωνία των νησιών, αλλά και οι γραμμές οικονομού. Αυτό είναι εφικτό. Με την οτροπία που σημαίνει το πρόεδρο. Ή θα πρέπει να έχετε στο μυαλό σας μια πρόταση που έρχεται από παλιά, για την ίδια ενός πλοίου να λαϊκής βάσης. Λαϊκής βάσης. Έχει συζητηθεί και αυτό και μάλιστα το είχαμε συζητήσει για τη δημιουργία κάποιων πλοίων για την ενδοεπικοινωνία. Τώρα δεν ξέρω αν θα το προχωρήσουμε ή όχι. Και κάποιο άλλο που θέλουμε να προχωρήσουμε είναι και η μεταφορά των ασθενών από νησί σε νησί. Ναι, μια και θέσατε το θέμα, να σας θυμίσω την πρόταση που έχει κάνει πολλά χρόνια για την Πανελλαδία για τη δίωξη του περιφερειακού ΕΚΑΒ σε Σύρο. Θα τον επιβιώσει αυτό το στόχο. Δηλαδή να έχει ένα περιφερειακό ΕΚΑΒ με έδρα τη Σύρο για να εξυπηρετεί αυτό. Αν θυμάμαι καλά, σε κάποια σε κάποιο συνέδριο που είχε γίνει στην Άξο, αν θέλετε, το είχαμε ζητήσει εμείς ως περιφέρεια να υπάρχει ένα περιφερειακό. Είναι βέβαια θέμα του αθληματικού κράτους. Μπορεί να πιέσει η περιφέρεια, έχει δυνατότητα. Νομίζω ότι αν και δεν είναι στα αντικείμενά τη, μπορεί να πιέσει. Δηλαδή, αν αυτή τη στιγμή υπάρχει μια οργανωμένη πίεση από όλους τους φορείς των νησιών, ξέρω ότι θα υπάρξει αποτέλεσμα. Πιστεύω πως ως θα αφουγκραστεί τις απαιτήσεις μας εντός εισαγωγικών η κεντρική διοίκηση του Υπουργείου Υγείας πάνω σε τέτοια θέματα. Νομίζω ότι έφτασε πλέον η ώρα. Γιατί αντιμετωπίζουν προβλήματα πολλά με τα νησιά. Και θέλω να σας πω ένα τελευταίο. Πιστεύετε ότι αυτή τη στιγμή ο ελληνικός λαός και εδώ η Κυπλαδίτη έχουν αποκτήσει εκείνο το ρήγμα που θα πρέπει να έχουν φτάσει να ψηφίσουν. Δηλαδή, φτάνουν στην κάλπη. Έχουν την ευκαιρία να πούνε ότι ξέρει αυτό το σωστό. Ή θα παρισπίσουν πάλι διάφοροι παράγοντε όπω ο Σιμίτο του Γεωργίου, ο Σιμίτο του Σόιμου, θρησκευτικοί παράγοντε που έχουμε δει να παίρνουν ένα μεγάλο ρόλο και στι προηγούμενε εκλογέ. Υπάρχει λίγο μεταφράση στον κόσμο. Θα σου πει να απαντήσω. Να το πάρω σαν απάντηση τη σιωπή. Όχι, όχι. Εντάξει, κάποιοι πάνε στην κάλπη και ψηφίζουν όρημα, αλλά και κάποιοι άλλοι έχουν την οτροπία ακόμη τι θα μου πει ο φίλος μου, τι θα μου πει ο... Νομίζω ότι η ψήφη είναι μισή-μισή. Οι μισοί ψηφίζουν με οριμότητα και οι άλλοι μισοί ψηφίζουν γιατί τους το είπε, ξέρω εγώ, ο θείος τους ή ο παπάς τους ή ο γιατρός τους ή κάποιος που τους επηρεάζει πολύ. Να κλείσουμε με ένα τελευταίο ερώτημα. Ποιο είναι το κεφίλιο με αυτόν τον τρόπο. Αυτή τη στιγμή η επόμενη περιφερειακή αρχή είναι πάνω από 5 χρόνια. Κρίσιμα χρόνια, γιατί αυτή τη στιγμή υπάρχει μια κρίση και πλέον οι κινήσεις γίνονται θα καθορίσουν το μέλλον της πορείας όλης της περιφέρειας για τα χρόνια. Ποιο είναι το κεφίλιο. Εγώ πιστεύω ότι αν μας δώσουν τις αρμοδιότητες που μας ανήκουν και μας αφήσουν να δουλέψουμε όπως εμείς μπορούμε υπό την καθοδήγηση του Περιφερειάρχη και των Αντιπεριφερειακών των Πολιτών. Να λειτουργήσει δηλαδή η περιφέρεια σε ένα μικρό κυβερνείο. Ναι, δεν έχει λειτουργήσει ως ένα μικρό κυβερνείο.
τους σπόρους τους δικούς της, κατευθείαν να παίρνει τους σπόρους. Όταν λέτε τους σπόρους τους δικούς της, λέτε δηλαδή να, να απεγκλωβιστεί τελείως από το ιδιωτικό κράτος. Δηλαδή, όχι, θα, αυτά που παίρνουν τώρα τα Υπουργεία και μας τα δίνουν εμάς με τους ταυρόμενους, να τα παίρνουμε εμείς κατευθείαν και εμείς να, να κανονίζουμε τα του οίκου μας. Και βέβαια εννοείται ότι αυτή τη στιγμή έχει απόφαση στα του οίκου της, δηλαδή αυτή τη στιγμή έχει ένα χώρο το οποίο διαχειρίζεται, όχι να πρέπει να περάσει από το Υπουργείο Αιγαίου να μπορέσει να καθορίσει τι θα γίνει. Δηλαδή οι άνθρωποι που ζουν εδώ να αποφασίζουν για αυτού που ζουν σε ένα μέρο. Έτσι, έτσι. Δηλαδή πρέπει επιτέλου αυτά να τελειώσουν. Αν θέλουμε να πάμε μπροστά. Δεν ξέρω αν έχετε κάτι άλλο να πείτε εσείς. Δεν ξέρω αν θέλετε να πείτε. Όχι, όχι. Ευχαριστώ. Θέλω να πιστεύω ότι θα είμαστε οι νικητές αυτών των εκλογών και ότι όπως τα τελευταία 3,5 χρόνια σκύψαμε πάνω στα προβλήματα των κατοίκων των νησιών μας, πολύ περισσότερο αυτή την πενταετία θα είμαστε δίπλα τους για νέους αγώνες, νέες διεκδικήσεις, για μια καλύτερη ποιότητα ζωής στα νησιά μας, για ένα καλύτερο μέλλον των παιδιών μας, να βάλουμε τις βάσεις από τώρα για τα παιδιά μας, για τα εγγόνια μας. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ. Ευχαριστώ.